Προσκυνητές. Για να και για τα λεωφορεία δεν είμαστε. Γεια σου Μπάμπη. Γεια. Πάρε καλά, πάρε καλά. Άντε κύριε Μπάμπη, άντε. Άντε, γεια σου Μπάμπη. Και το υπόλοιπο να περάσουμε καλά. Μέχρι εδώ καλά ήταν. Ναι, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Μετά από 5 ώρες ταξίδι φτάσαμε.